Μάθημα 1. Λυπάμαι που καθυστέρησα 15 λεπτά. Άννα, συγγνώμη που άργησα 15 λεπτά. Κάτι απροσδόκητο προέκυψε. Κανένα πρόβλημα, Τζον. Η ζωή συμβαίνει και οι καθυστερήσεις είναι κατανοητές. Είναι όλα εντάξει. Ναι, όλα είναι καλά τώρα. Ζητώ συγγνώμη που σε άφησα να περιμένεις. Δεν πειράζει, Τζον. Μην ανησυχείς γι' αυτό. Υπάρχει κάτι που πρέπει να προλάβουμε ή να συζητήσουμε. Όχι πραγματικά, νομίζω ότι είμαστε όλοι παγιδευμένοι. Υπάρχει κάτι για το οποίο θα θέλατε να μοιραστείτε ή να μιλήσετε. Τίποτα συγκεκριμένο δεν έρχεται στο μυαλό αυτή τη στιγμή. Χαίρομαι που όλα είναι εντάξει. Ευχαριστώ για την κατανόηση, Άννα. Εκτιμώ την ευελιξία σας. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Όλοι έχουμε στιγμές που τα πράγματα δεν πάνε όπως τα σχεδιάσαμε. Ας προχωρήσουμε και ας επικεντρωθούμε στο παρόν. Μάθημα 2. Νομίζω ότι ίσως έχασα το τηλέφωνό μου. Άννα, δεν μπορώ να βρω το τηλέφωνο μου πουθενά. Νομίζω ότι μπορεί να το έχω χάσει. Όχι, αλήθεια, αυτό είναι ατυχές. Έχετε ελέγξει όλα τα συνηθισμένα μέρη, όπως οι τσέπες σας ή γύρω από το σπίτι. Ναι, έχω ψάξει παντού. Ακολούθησα ακόμη και τα βήματά μου, αλλά ακόμα κανένα σημάδι. Αυτό είναι απογοητευτικό. Δοκιμάσατε να καλέσετε το τηλέφωνό σας ή να χρησιμοποιήσετε μια εφαρμογή παρακολούθησης για να το εντοπίσετε. Το έκανα, αλλά είναι σε αθόρυβη λειτουργία, οπότε δεν μπορούσα να ακούσω να χτυπάει. Και δυστυχώς, δεν είχα εγκαταστήσει μια εφαρμογή παρακολούθησης. Βλέπω. Ίσως μπορείτε να δοκιμάσετε να επικοινωνήσετε με τον πάροχο υπηρεσιών σας για να δείτε αν μπορούν να βοηθήσουν στην παρακολούθηση ή την απενεργοποίηση του τηλεφώνου. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Θα επικοινωνήσω μαζί τους αμέσως και θα δω αν μπορούν να με βοηθήσουν. Ας ελπίσουμε, μπορούν να παρέχουν κάποια καθοδήγηση. Εν τω μεταξύ, φροντίστε να αλλάξετε τους κωδικούς πρόσβασής σας και να παρακολουθείτε τυχόν ύποπτη δραστηριότητα. Καλό σημείο. Θα λάβω αυτές τις προφυλάξεις για να προστατεύσω τα προσωπικά μου στοιχεία. Ευχαριστώ που μου το υπενθύμησες, Άννα. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Η απώλεια ενός τηλεφώνου μπορεί να είναι ενοχλητική, αλλά θυμηθείτε, είναι απλώς μια συσκευή. Το σημαντικό είναι να παραμείνετε ασφαλείς. Έχεις δίκιο, Άννα. Είναι απλά μια προσωρινή οπισθοδρόμηση. Θα επικεντρωθώ στο να παραμείνω ασφαλής και να βρω μια λύση. Ευχαριστώ για την υποστήριξή σας. Μάθημα 3. Υπήρξε πρόβλημα με την παροχή νερού τον τελευταίο καιρό. Άννα, υπάρχει πρόβλημα με την παροχή νερού τελευταία. Έχουμε βιώσει χαμηλή πίεση νερού και μερικές φορές καθόλου νερό. Όχι, αυτό είναι ενοχλητικό. Το αναφέρατε στην εταιρεία ίδρευσης ή στη διοίκηση του κτηρίου. Ναι, τους έχω ήδη ενημερώσει για το θέμα. Είπαν ότι εργάζονται για να το διορθώσουν, αλλά διαρκεί περισσότερο από το αναμενόμενο. Αυτό μπορεί να είναι απογοητευτικό. Εν τω μεταξύ, έχετε εφεδρικά σχέδια για το νερό. Έχω αποθηκεύσει μερικά μπουκάλια νερού για κάθε περίπτωση. Δεν είναι πολλά, αλλά θα πρέπει να βοηθήσει σε καταστάσεις έκτακτης ανάγκης. Καλή σκέψη. Είναι πάντα συνετό να έχετε μια εφεδρική προμήθεια. Έχετε σκεφτεί άλλες εναλλακτικές λύσεις, όπως η χρήση νερού από κοντινές πηγές ή η επικοινωνία με μια υπηρεσία παράδοσης νερού? Δεν έχω διερευνήσει ακόμα αυτές τις επιλογές. Θα κοιτάξω τις κοντινές πηγές νερού και θα δω αν υπάρχει υπηρεσία παράδοσης στην περιοχή μας. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Είναι σημαντικό να έχετε πρόσβαση σε καθαρό νερό για καθημερινές ανάγκες. Ενημερώστε με εάν χρειάζεστε βοήθεια με την αναζήτησή σας. Ευχαριστώ, Άννα. Εκτιμώ την υποστήριξή σας. Ας ελπίσουμε ότι το ζήτημα της παροχής νερού θα επιλυθεί σύντομα.
Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Το ελπίζω και εγώ. Μείνετε ενυδατωμένοι και ας ελπίσουμε για μια γρήγορη επίλυση. Μάθημα 4. Άκουσα μια φήμη ότι η Έλσα είναι η νέα μου φίλη. Άννα, άκουσα μια φήμη ότι η Έλσα είναι η νέα μου κοπέλα. Απλά ήθελα να ξεκαθαρίσω ότι δεν είναι αλήθεια. Αλήθεια, αυτό είναι ενδιαφέρον. Λοιπόν, είναι απλώς μια φήμη, οπότε δεν θα έδινα μεγάλη προσοχή σε αυτό. Ναι, έχεις δίκιο. Οι φήμες μπορούν να εξαπλωθούν γρήγορα, αλλά δεν τις καθιστά αληθινές. Ήθελα απλώς να βεβαιωθώ ότι δεν υπάρχει σύγχυση. Καταλαβαίνω. Είναι πάντα καλό να ξεκαθαρίζετε τα πράγματα και να αποφεύγετε παρεξηγήσεις. Οι άνθρωποι τείνουν να κάνουν υποθέσεις βασισμένες σε κουτσομπολιά. Απολύτως. Εκτιμώ τη φιλία μας και δεν θα ήθελα τίποτα να το θέσει σε κίνδυνο. Ευχαριστώ για την κατανόηση, Άννα. Κανένα πρόβλημα, Τζον. Η φιλία μας είναι σημαντική και για μένα. Μην ανησυχείς για τις φήμες. Τελικά θα πεθάνουν. Ευχαριστώ που με καθησυχάσατε, Άννα. Σημαίνει πολλά. Ας επικεντρωθούμε στη φιλία μας και ας αγνοήσουμε το κουτσομπολιό. Μάθημα 5. Έχετε σκεφτεί να αγοράσετε νέα βιβλία για τα παιδιά μας. Άννα, σκέφτηκες να αγοράσεις νέα βιβλία για τα παιδιά μας για το επόμενο εξάμηνο. Ναι, το έψαχνα. Είναι σημαντικό να έχουν τους απαραίτητους πόρους για τις σπουδές τους. Απολύτως. Έχετε μια λίστα με τα βιβλία που θα χρειαστούν, θέλω να σιγουρευτώ ότι θα τα πάρουμε όλα εγκαίρως. Ναι, έχω ελέγξει τον ιστότοπο του σχολείου για την απαιτούμενη λίστα βιβλίων. Μπορώ να το μοιραστώ μαζί σας. Αυτό θα ήταν χρήσιμο. Υπάρχουν συγκεκριμένα μέρη ή ιστότοποι που προτείνετε για την αγορά των βιβλίων? Έχω ακούσει καλά πράγματα για διαδικτυακά βιβλιοπωλεία που προσφέρουν βιβλία σε μειωμένες τιμές. Μπορούμε επίσης να ελέγξουμε τα τοπικά βιβλιοπωλεία ή να δούμε αν το σχολείο έχει συστάσεις. Τα ηλεκτρονικά βιβλιοπωλεία ακούγονται βολικά. Μπορούμε να συγκρίνουμε τις τιμές και να βρούμε τις καλύτερες προσφορές. Ας φροντίσουμε να παραγγείλετε νωρίς για να αποφύγετε τυχόν καθυστερήσεις. Αυτό είναι ένα καλό σημείο. Θα πρέπει να τα παραγγείλουμε σύντομα για να διασφαλίσουμε ότι θα φτάσουν πριν ξεκινήσει το εξάμηνο. Πιστεύετε ότι πρέπει επίσης να εξετάσουμε το ενδεχόμενο αγοράς συμπληρωματικών βιβλίων ή οδηγών μελέτης? Ίσως αξίζει να εξεταστεί, ειδικά εάν μπορούν να παρέχουν πρόσθετη υποστήριξη και πόρους για τις σπουδές τους. Μπορούμε να επικοινωνήσουμε με τους δασκάλους τους για τυχόν συστάσεις. Υπέροχη ιδέα. Ας επικοινωνήσουμε με τους δασκάλους τους και να δούμε αν υπάρχουν συμπληρωματικά υλικά που προτείνουν. Ακούγεται σαν σχέδιο. Με αυτόν τον τρόπο, μπορούμε να διασφαλίσουμε ότι τα παιδιά μας έχουν όλα όσα χρειάζονται για να πετύχουν ακαδημαϊκά. Απολύτως. Η επένδυση στην εκπαίδευσή τους είναι σημαντική. Ευχαριστώ που ανέλαβες το προβάδισμα σε αυτό, Άννα. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Είναι μια ομαδική προσπάθεια. Χαίρομαι που είμαστε στην ίδια σελίδα όσον αφορά την εκπαίδευση των παιδιών μας. Μάθημα 6. Θα θέλατε λίγο ποτό? Άννα, θα ήθελες λίγο ποτό? Είμαι έτοιμος να φτιάξω στον εαυτό μου ένα φλιτζάνι καφέ. Σίγουρα, Τζον. Ο καφές ακούγεται καλός. Θα πάρω κι εγώ ένα φλιτζάνι, παρακαλώ. Τέλεια. Πώς πίνετε τον καφέ σας, ζάχαρη, γάλα ή οτιδήποτε άλλο? Λίγο γάλα, παρακαλώ. Μου αρέσει κρεμώδες αλλά όχι πολύ δυνατό. Σημειώνεται. Θα το φτιάξω ακριβώς όπως σου αρέσει. Προτιμάτε κάποια συγκεκριμένη μάρκα ή γεύση? Δεν είμαι πολύ επιλεκτικός.
Όμικρον με τόνο, τι έχει στο χέρι μου είναι εντάξει. Έκπληξε με. Εντάξει, θα σας εκπλήξω με κάτι ωραίο. Άσε με να ετοιμάσω τον καφέ. Χρειάζεσαι κάτι άλλο? Όχι, αυτό είναι όλο για τώρα. Ευχαριστώ για την προσφορά, Τζον. Το εκτιμώ. Είσαι ευπρόσδεκτη, Άννα. Είναι χαρά μου. Θα επιστρέψω με τον καφέ σύντομα. Μάθημα 7. Θέλεις να έρθεις μαζί μου για τένις? Άννα, θέλεις να έρθεις μαζί μου για τένις? Ο καιρός είναι υπέροχος και σκέφτηκα ότι θα ήταν διασκεδαστικό να παίξω μερικούς γύρους. Το τένις ακούγεται φανταστική ιδέα, Τζον. Δεν έχω παίξει εδώ και καιρό, αλλά θα ήθελα πολύ να το δοκιμάσω. Είναι υπέροχο να το ακούω. Μπορούμε να κάνουμε έναν φιλικό αγώνα και να απολαύσουμε λίγη άσκηση ταυτόχρονα. Μετρήστε με μέσα. Να φέρουμε τις δικές μας ρακέτες, ή έχετε μια επιπλέον? Έχω μια επιπλέον ρακέτα, οπότε μην ανησυχείτε εκεί. Απλά φροντίστε να φοράτε άνετα ρούχα και να φέρετε ένα μπουκάλι νερό. Θα το κάνω. Θα φροντίσω να ντύνομαι κατάλληλα και να παραμείνω ενυδατωμένος. Τι ώρα θα συναντηθούμε? Τι λες να συναντηθούμε στο γήπεδο τένις στις 4 το απόγευμα? Αυτό θα μας δώσει αρκετό χρόνο για να ζεσταθούμε. Ακούγεται καλό. Θα σας δω εκεί στις 4 μετά μεσημβρίαν. Ας κάνουμε ένα διασκεδαστικό και ενεργητικό παιχνίδι τένις. Απολύτως. Ανυπομονώ για αυτό. Τα λέμε στο γήπεδο, Άννα. Μάθημα 8. Έχω πονόλεμο τελευταία. Άννα, έχω πονόλεμο τελευταία. Με ενοχλεί εδώ και μερικές μέρες. Όχι, αυτό δεν είναι ευχάριστο. Έχετε δοκιμάσει κάποια θεραπεία ή έχετε πάρει κάτι γι' αυτό? Έχω πιει ζεστό τσάι με μέλι και παρέχει κάποια προσωρινή ανακούφιση. Αλλά ο πόνος συνεχίζει να επιστρέφει. Ίσως αξίζει να επισκεφτείτε έναν γιατρό εάν επιμένει. Μπορούν να προσδιορίσουν την αιτία και να παρέχουν την κατάλληλη θεραπεία. Έχεις δίκιο. Αν δεν βελτιωθεί σύντομα, θα κλείσω ραντεβού για να το ελέγξω. Καλή ιδέα. Εν τω μεταξύ, μπορείτε επίσης να δοκιμάσετε να γαργάρετε με ζεστό θαλασσινό νερό για να καταπραίνετε το λαιμό σας. Θα το δοκιμάσω αυτό. Ευχαριστώ για την πρόταση, Άννα. Ας ελπίσουμε ότι βοηθά στην ανακούφιση της δυσφορίας. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Ελπίζω να καλυτερέψει σύντομα. Φροντίστε και ξεκουράστε τη φωνή σας όσο το δυνατόν περισσότερο. Ευχαριστώ, Άννα. Εκτιμώ την ανησυχία και τις συμβουλές σας. Θα ηρεμήσω και θα ξεκουράσω λίγο το λαιμό μου. Μάθημα 9. Θα δουλέψει σήμερα. Άννα, θα πας στη δουλειά σήμερα? Αναρωτιόμουν αν θα μπορούσαμε να κάνουμε παρκαδόρο. Βασικά, δουλεύω από το σπίτι σήμερα. Έχω κάποιες εργασίες που μπορώ να ολοκληρώσω εξ αποστάσεως. Αυτό είναι βολικό. Έχω επίσης την επιλογή να εργαστώ από το σπίτι, αλλά σκεφτόμουν να πάω στο γραφείο για αλλαγή σκηνικού. Καταλαβαίνω. Μερικές φορές μια αλλαγή στο περιβάλλον μπορεί να είναι αναζωογονητική. Αλλά αν προτιμάτε, μπορούμε ακόμα να κάνουμε παρέα σε άλλες μέρες. Ακούγεται σαν καλό σχέδιο. Μπορούμε να συντονίσουμε και να συνεργαστούμε τις μέρες που θα πάμε και οι δύο στο γραφείο. Απολύτως. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να εξοικονομήσετε χρόνο μετακίνησης και να μειώσετε το αποτύπωμα άνθρακα. Συμφωνώ απόλυτα. Επιπλέον, είναι πάντα ωραίο να έχετε κάποια παρέα κατά τη διάρκεια της μετακίνησης. Μπορούμε να παρακολουθήσουμε ή να ακούσουμε μουσική μαζί. Οπωσδήποτε.
Το carpooling προσθέτει ένα κοινωνικό στοιχείο στη μετακίνηση και μπορεί να το κάνει πιο ευχάριστο. Ας το σχεδιάσουμε για το μέλλον. Ακούγεται καλό, Άννα. Ευχαριστώ που το σκεφτήκατε. Θα σας ενημερώσω όταν αποφασίσω να πάω στο γραφείο την επόμενη φορά. Τέλεια! Κρατήστε με ενήμερο και θα συντονιστούμε ανάλογα. Απολαύστε τη μέρα σας δουλεύοντας από το γραφείο ή στο σπίτι, Τζον. Μάθημα 10. Μόλις αγόρασα ένα νέο πορτοφόλι για σένα. Άννα, μάντεψε τι, μόλις αγόρασα ένα καινούργιο πορτοφόλι για σας ως έκπληξη. Wow, Τζον. Πολύ ευγενικό εκ μέρους σου. Είμαι πραγματικά συγκινημένος. Ευχαριστώ. Είσαι ευπρόσδεκτη, Άννα. Παρατήρησα ότι η παλιά τσάντα σου άρχισε να δείχνει σημάδια φθοράς, οπότε σκέφτηκα ότι ήρθε η ώρα για αναβάθμιση. Είναι απίστευτα γλυκό εκ μέρους σας να παρατηρήσετε και να αναλάβετε δράση. Εκτιμώ την προσοχή σας στη λεπτομέρεια. Χαίρομαι που σου αρέσει η χειρονομία. Ελπίζω το νέο πορτοφόλι να ταιριάζει με το στυλ σας και να σας εξυπηρετεί καλά. Είμαι σίγουρος ότι θα είναι τέλειο. Έχεις υπέροχο γούστο και εμπιστεύομαι την επιλογή σου. Ανυπομονώ να το δω. Είμαι ενθουσιασμένος που το βλέπεις κι εσύ. Ξέρω ότι θα το πετύχεις με αυτοπεποίθηση και κομψότητα. Ευχαριστώ και πάλι, Τζον. Σημαίνει πολλά για μένα. Πάντα ξέρεις πώς να με κάνεις να νιώθω ξεχωριστή. Είναι χαρά μου, Άννα. Το να σε βλέπω ευτυχισμένο με κάνει ευτυχισμένο. Αξίζεις το καλύτερο. Μάθημα 11. Οι δεινόσαυροι πάντα με εγωίτευαν. Άννα, αναρωτηθήκατε ποτέ πώς θα ήταν να βλέπεις έναν πραγματικό δεινόσαυρο? Απολύτως, Τζον. Οι δεινόσαυροι πάντα με εγωίτευαν. Είναι απίστευτο να σκεφτόμαστε αυτά τα αρχαία πλάσματα που περιφέρονται στη γη. Συμφωνώ. Το μέγεθος και η ποικιλομορφία τους είναι εντυπωσιακά. Συχνά φαντάζομαι πώς θα ήταν να τα βλέπω στα φυσικά τους ενδιαιτήματα. Θα ήταν τόσο συναρπαστικό όσο και δέος. Δεν μπορώ καν να φανταστώ το τεράστιο μέγεθος μερικών από τους μεγαλύτερους δεινόσαυρους. Και η ευκαιρία να παρατηρήσουν τη συμπεριφορά τους και να κατανοήσουν περισσότερα για τη ζωή τους θα ήταν ένα όνειρο που έγινε πραγματικότητα για πολλούς επιστήμονες. Οπωσδήποτε. Είναι εκπληκτικό πόσα μάθαμε για τους δεινόσαυρους μέσω της παλαιοντολογίας, αλλά υπάρχουν ακόμα πολλά να ανακαλύψουμε. Είναι αλήθεια. Κάθε νέα ανακάλυψη απολιθωμάτων προσθέτει στην κατανόησή μας για αυτά τα αρχαία πλάσματα και βοηθά στη ζωγραφική μιας σαφέστερης εικόνας του κόσμου τους. Ελπίζω οι μελλοντικές γενιές να βιώσουν κάποια μορφή πλασμάτων που μοιάζουν με δεινόσαυρους, ακόμα και αν δεν είναι ακριβώς τα ίδια με αυτά του παρελθόντος. Αυτό θα ήταν απίστευτο. Ποιος ξέρει τι επιφυλάσσει το μέλλον, ίσως οι εξελίξεις στην τεχνολογία θα μπορούσαν να μας φέρουν πιο κοντά σε αυτή τη δυνατότητα. Είναι συναρπαστικό να το σκέφτεσαι. Μέχρι τότε, μπορούμε να συνεχίσουμε να θαυμάζουμε τα θαύματα των δεινοσαύρων μέσα από βιβλία, μουσεία και ταινίες. Απολύτως. Οι δεινόσαυροι θα αιχμαλωτίζουν πάντα τη φαντασία μας και θα μας υπενθυμίζουν την απίστευτη ποικιλομορφία της ζωής σε όλη την ιστορία της γης. Μάθημα 12. Λατρεύω τη σούπα καλαμποκιού. Άννα, έχεις δοκιμάσει ποτέ σούπα καλαμποκιού? Έφτιαξα μερικά χθες και αποδείχθηκε πραγματικά νόστιμο. Λατρεύω τη σούπα καλαμποκιού. Είναι ένα από τα αγαπημένα μου. Πώς τα κατάφερες? Χρησιμοποίησα φρέσκους πυρήνες καλαμποκιού, κρεμμύδια, σκόρδο και ζωμό λαχανικών ως βάση. Στη συνέχεια πρόσθεσα μερικά βότανα και μπαχαρικά για γεύση. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Ανακατέψατε τη σούπα για να την κάνετε κρεμώδη ή την αφήσατε χοντρή? Πραγματικά έκανα ένα συνδυασμό.
Ανακάτεψα το μεγαλύτερο μέρος της σούπας για να γίνει κρεμώδης, αλλά κράτησα μερικούς πυρήνες καλαμποκιού για να προσθέσω λίγη υφή. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Μου αρέσει η αντίθεση μεταξύ κρεμόδους και χοντροκομμένης υφής. Το γαρνίρατε με τίποτα? Ναι, το γαρνίρισα με ένα πασπαλί ψιλοκομμένα φρέσκα βότανα και ένα ψιλοκομμένο ελαιόλαδο. Πρόσθεσε μια ωραία πινελιά φρεσκάδας. Ακούγεται σαν πιάτο εστιατορίου, Τζον. Εντυπωσιάστηκα. Θα ήθελα πολύ να δοκιμάσω τη σούπα καλαμποκιού σας κάποια στιγμή. Ευχαριστώ, Άννα. Θα χαρώ να το φτιάξω για σένα. Είναι πάντα πιο ευχάριστο να μοιράζεστε νόστιμο φαγητό με φίλους. Πολύ ευγενικό εκ μέρους σου. Ανυπομονώ για αυτό. Ενημέρωσέ με όταν σκοπεύεις να το ξανακάνεις. Θα το κάνω, Άννα. Θα φροντίσω να σε προειδοποιήσω. Θα είναι γιορτή με σούπα καλαμποκιού. Μάθημα 13. Το φως στο σαλόνι είναι εκτός λειτουργίας. Άννα, έχετε παρατηρήσει ότι το φως στο σαλόνι είναι εκτός λειτουργίας, τρεμοπαίζει και δεν ανάβει σωστά. Ναι, το έχω παρατηρήσει και εγώ, Τζον. Γίνεται αρκετά ενοχλητικό. Πρέπει να το διορθώσουμε το συντομότερο δυνατό. Συμφωνώ. Είναι σημαντικό να έχετε ένα καλαφωτισμένο σαλόνι, ειδικά τα βράδια. Θα καλέσω έναν ηλεκτρολόγο να έρθει και να το ρίξει μια ματιά. Αυτό θα ήταν υπέροχο, Τζον. Είναι καλύτερο να το αφήσετε στους επαγγελματίες για να βεβαιωθείτε ότι έχει διορθωθεί με ασφάλεια και αποτελεσματικότητα. Απολύτως. Δεν θέλω να διακινδυνεύσω ηλεκτρικά προβλήματα ή περαιτέρω ζημιά προσπαθώντας να το διορθώσουμε μόνοι μας. Πρώτα η ασφάλεια, πράγματι. Εν τω μεταξύ, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μερικούς πρόσθετους λαμπτήρες ή προσωρινές λύσεις φωτισμού για να φωτίσουμε το δωμάτιο. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Μπορούμε να φέρουμε μερικούς λαμπτήρες δαπέδου ή επιτραπέζιους λαμπτήρες για να παρέχουμε προσωρινό φωτισμό μέχρι να σταθεροποιηθεί το κύριο φως. Θα κάνει το σαλόνι πιο λειτουργικό και άνετο. Εκτιμώ τη γρήγορη δράση σου σε αυτό, Τζον. Κανένα πρόβλημα, Άννα. Θέλω να έχουμε έναν καλαλειτουργικό και άνετο χώρο διαβίωσης. Θα προγραμματίσω την επίσκεψη του ηλεκτρολόγου αμέσως. Ευχαριστώ, Τζον. Η προληπτική προσέγγιση σας εκτιμάται πολύ. Ας φτιάξουμε αυτό το φως και ας απολαύσουμε ξανά ένα καλά φωτισμένο σαλόνι. Μάθημα 14. Έχετε σκεφτεί ποτέ την ιδανική συνταξιοδοτική ζωή σας? Άννα, έχεις σκεφτεί ποτέ την ιδανική συνταξιοδοτική ζωή σου? Τι θα θέλατε να κάνετε όταν δεν χρειάζεται πλέον να εργάζεστε? Απολύτως, Τζον. Έχω ένα όραμα για μια ειρηνική και ικανοποιητική συνταξιοδότηση. Ένα πράγμα που θα ήθελα είναι να ταξιδέψω και να εξερευνήσω διαφορετικά μέρη του κόσμου. Ακούγεται καταπληκτικό, Άννα. Το ταξίδι είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να γνωρίσετε νέους πολιτισμούς, να δοκιμάσετε νέες κουζίνες και να δημιουργήσετε μόνιμες αναμνήσεις. Οπωσδήποτε. Οραματίζομαι επίσης να περνάω ποιοτικό χρόνο με την οικογένεια και τους φίλους, να λατρεύω αυτές τις συνδέσεις και να δημιουργώ νέες. Αυτό είναι σημαντικό. Η οικοδόμηση και η καλλιέργεια σχέσεων είναι κάτι για το οποίο συχνά δεν έχουμε τόσο πολύ χρόνο κατά τη διάρκεια των εργασιακών μας χρόνων. Ακριβώς. Θα ήθελα επίσης να ακολουθήσω χόμπι και ενδιαφέροντα για τα οποία ίσως δεν είχα αρκετό χρόνο πριν, όπως η ζωγραφική ή το παιχνίδι μουσικού οργάνου. Αυτό είναι υπέροχο, Άννα. Η συνταξιοδότηση είναι η τέλεια στιγμή για να εξερευνήσετε και να επιδοθείτε σε εκείνα τα πάθη που μας φέρνουν χαρά και εκπλήρωση. Και ας μην ξεχνάμε να φροντίζουμε την υγεία και την ευημερία μας. Η τακτική άσκηση, η καλή διατροφή και η ιεράρχηση της αυτοφροντίδας είναι απαραίτητη. Απολύτως.
Η διατήρηση καλής σωματικής και ψυχικής υγείας θα μας επιτρέψει να απολαύσουμε πλήρως και να αξιοποιήσουμε στο έπακρο τα χρόνια συνταξιοδότησής μας. Συμφωνώ, Τζον. Τελικά, η ιδανική συνταξιοδοτική μου ζωή αφορά την εξέβρεση ισορροπίας μεταξύ χαλάρωσης, εξερεύνησης και προσωπικής ανάπτυξης. Αυτό ακούγεται σαν ένα ολοκληρωμένο και ικανοποιητικό πρόγραμμα συνταξιοδότησης, Άννα. Ελπίζω και οι δύο να ζήσουμε τις ιδανικές συνταξιοδοτήσεις μας όταν έρθει η ώρα.
Όχι, αλήθεια, αυτό είναι ατυχές. Είσαι καλά? Ναι, είμαι μια χαρά. Ευτυχώς, δεν τραυματίστηκα. Αλλά τώρα έχω ένα χάος να καθαρίσω. Μπορώ να φανταστώ. Τα θράψματα γυαλιού μπορεί να είναι δύσκολα. Φροντίστε να φοράτε γάντια και χρησιμοποιήστε σκούπα και σκουπίδι για να το καθαρίσετε προσεκτικά. Καλή συμβουλή. Θα είμαι πολύ προσεκτικός. Είναι απλά απογοητευτικό γιατί ανυπομονούσα να απολαύσω αυτό το ποτήρι νερό. Καταλαβαίνω. Ωστόσο, συμβαίνουν ατυχήματα. Απλά προσέξτε όταν χειρίζεστε γυάλινα σκεύη στο μέλλον. Οπωσδήποτε. Θα προσπαθήσω να είμαι πιο προσεκτικός. Έχετε συμβουλές για την πρόληψη ατυχημάτων όπως αυτό? Ένα πράγμα που μπορείτε να κάνετε είναι να τοποθετήσετε το γυαλί σας σε μια σταθερή επιφάνεια, μακριά από την άκρη. Επίσης, δοκιμάστε να χρησιμοποιήσετε αδιάβροχα ή πλαστικά γυαλιά εάν ανησυχείτε για θράψη. Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα. Θα το έχω αυτό στο μυαλό μου. Ευχαριστώ για τις συμβουλές, Άννα. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Υπάρχει κάτι άλλο με το οποίο μπορώ να βοηθήσω? Όχι, αυτό είναι όλο για τώρα. Θα καθαρίσω το χάλι και θα είμαι πιο προσεκτικός την επόμενη φορά. Ακούγεται σαν σχέδιο. Προσέξτε και ενημερώστε με αν χρειάζεστε βοήθεια. Μάθημα 20. Αντιμετωπίζω πρόβλημα με τον υπολογιστή μου. Για Άννα, έχω πρόβλημα με τον υπολογιστή μου. Δεν μπορώ να ανοίξω ένα αρχείο που χρειάζομαι. Όχι, αυτό είναι απογοητευτικό. Τι είδους αρχείο είναι? Είναι ένα έγγραφο του Word στο οποίο εργάζομαι εδώ και μέρες. Πραγματικά πρέπει να έχω πρόσβαση σε αυτό. Καταλαβαίνω την ανησυχία σας. Έχετε δοκιμάσει ακόμα κάποια βήματα αντιμετώπισης προβλημάτων? Δεν έχω δοκιμάσει πολλά ακόμα. Επανεκκίνησα τον υπολογιστή μου, αλλά δεν βοήθησε. Οποιασδήποτε προτάσεις? Ένα πράγμα που μπορείτε να δοκιμάσετε είναι να ελέγξετε αν έχετε αντίγραφο ασφαλείας του αρχείου. Μερικές φορές, οι προηγούμενες εκδόσεις αποθηκεύονται αυτόματα. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Θα ελέγξω τον φάκελο αντιγράφων ασφαλείας αμέσως. Ας ελπίσουμε ότι μπορώ να βρω μια παλαιότερη έκδοση του αρχείου. Μια άλλη επιλογή είναι να δοκιμάσετε να ανοίξετε το αρχείο σε διαφορετικό υπολογιστή ή να χρησιμοποιήσετε διαφορετικό λογισμικό που υποστηρίζει έγγραφα του Word. Δεν το σκέφτηκα αυτό. Θα το δοκιμάσω και θα δω αν λειτουργεί. Ευχαριστώ για την πρόταση, Άννα. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Εάν αυτά τα βήματα δεν λειτουργούν, ίσως θελήσετε να εξετάσετε το ενδεχόμενο να επικοινωνήσετε με την τεχνική υποστήριξη για περαιτέρω βοήθεια. Αυτό είναι ένα καλό σημείο. Αν όλα τα άλλα αποτύχουν, θα επικοινωνήσω μαζί τους. Ας ελπίσουμε ότι δεν θα φτάσει σε αυτό. Το ελπίζω και εγώ. Η απώλεια σημαντικών αρχείων μπορεί να είναι απογοητευτική. Ενημέρωσέ με αν χρειαστείς περισσότερη βοήθεια. Σίγουρα, Άννα. Εκτιμώ τη συμβουλή σας. Θα σας κρατήσω ενήμερους για το πώς πηγαίνει. Μάθημα 21. Είναι περίπλοκο να υποβάλλετε αίτηση για δάνειο. Γεια Άννα. Πώς πάει η μέρα σου? Για Τζον. Πηγαίνει καλά, ευχαριστώ. Τι λες για σένα? Και εγώ είμαι καλή. Ήθελα να σε ρωτήσω κάτι. Είναι περίπλοκο να υποβάλλετε αίτηση για δάνειο? Καλά, μπορεί να φαίνεται λίγο συντριπτικό στην αρχή, αλλά δεν χρειάζεται να είναι πολύ περίπλοκο. Εξαρτάται από το είδος του δανείου και τον δανειστή. Βλέπω. Σκέφτομαι να υποβάλω αίτηση για δάνειο μικρών επιχειρήσεων και δεν είμαι σίγουρος από πού να ξεκινήσω. Αυτό είναι κοινή ανησυχία, Τζον.
Το πρώτο βήμα είναι να ερευνήσετε διαφορετικούς δανειστές και να κατανοήσετε τις απαιτήσεις δανείου τους. Σίγουρα θα κάνω κάποια έρευνα και θα συγκρίνω τις διαθέσιμες επιλογές. Υπάρχουν συγκεκριμένα έγγραφα ή κριτήρια που πρέπει να προετοιμάσω. Κάθε δανειστής μπορεί να έχει διαφορετικές απαιτήσεις, αλλά γενικά θα ζητήσει τις προσωπικές και οικονομικές σας πληροφορίες, όπως δηλώσεις εισοδήματος, πιστωτικό ιστορικό και επιχειρηματικό σχέδιο εάν πρόκειται για επιχειρηματικό δάνειο. Αυτό βγάζει νόημα. Θα συγκεντρώσω όλα τα απαραίτητα έγγραφα και θα βεβαιωθώ ότι τα οικονομικά μου αρχεία είναι εντάξει. Αυτή είναι μια καλή προσέγγιση, Τζον. Η προετοιμασία θα κάνει τη διαδικασία πιο ομαλή. Μπορεί επίσης να θέλετε να εξετάσετε το ενδεχόμενο να επικοινωνήσετε απευθείας με τον δανειστή για να κάνετε συγκεκριμένες ερωτήσεις που μπορεί να έχετε. Πολύ καλή πρόταση, Άννα. Θα επικοινωνήσω μαζί τους για να διευκρινίσω τυχόν αμφιβολίες και να κατανοήσω καλύτερα τους όρους δανείου. Εξαιρετική! Θυμηθείτε, είναι σημαντικό να διαβάσετε και να κατανοήσετε τους όρους και τις προϋποθέσεις του δανείου πριν προχωρήσετε. Απολύτως. Θα φροντίσω να εξετάσω προσεκτικά τους όρους και να ζητήσω διευκρινήσεις εάν χρειαστεί. Αυτός είναι ο δρόμος που πρέπει να ακολουθήσεις, Τζον. Η αίτηση για δάνειο μπορεί να είναι ένα μεγάλο βήμα, αλλά με ενδελεχή έρευνα και προετοιμασία, γίνεται πιο διαχειρίσιμη. Ευχαριστώ για τη συμβουλή, Άννα. Νιώθω πιο σίγουρος τώρα που έχω μια καλύτερη ιδέα για το τι να περιμένω. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Χαίρομαι που μπόρεσα να βοηθήσω. Καλή τύχη με την αίτηση δανείου σας. Ευχαριστώ, Άννα. Εκτιμώ την υποστήριξή σας. Να έχετε μια φανταστική μέρα. Και εσύ, Τζον. Φροντίστε και μιλήστε μαζί σας σύντομα. Αντίο προς το παρόν, Άννα. Αντίο, Τζον. Μάθημα 22. Πώς ήταν η μέρα σας στη δουλειά? Γεια, Άννα. Πώς ήταν η μέρα σου στη δουλειά? Για Τζον. Ήταν μια κουραστική μέρα, αλλά συνολικά πήγε καλά. Τι λες για σένα? Ήταν επίσης πολύ καλό. Ήθελα να ρωτήσω, έχεις χρόνο μετά τη δουλειά σήμερα? Βασικά, έχω λίγο ελεύθερο χρόνο μετά τη δουλειά. Τι τρέχει? Αναρωτιόμουν αν θα θέλατε να πιείτε έναν καφέ ή ίσως να πάτε μια βόλτα στο πάρκο. Ακούγεται υπέροχο, Τζον. Θα ήθελα ένα φλιτζάνι καφέ και μια καλή συζήτηση. Τέλεια. Υπάρχει ένα άνετο καφέ κοντά. Μπορούμε να συναντηθούμε εκεί μετά τη δουλειά. Δουλεύει αυτό για σένα? Απολύτως. Τι ώρα πρέπει να συναντηθούμε? Τι λες για τις 6 μετά μεσημβρίαν? Αυτό θα μας δώσει αρκετό χρόνο για να χαλαρώσουμε και να συζητήσουμε πριν είναι πολύ αργά. Ακούγεται τέλειο, Τζον. Θα σε δω στο καφενείο στις 6 μετά μεσημβρίαν, ανυπομονώ γι' αυτό. Ομοίως, Άννα. Θα είναι ωραίο να χαλαρώσετε και να προλάβετε. Θα σε δω αργότερα. Τα λέμε αργότερα, Τζον. Να έχετε ένα υπέροχο υπόλοιπο της ημέρας. Και εσύ, Άννα. Να προσέχεις μέχρι τότε. Αντίο προς το παρόν, Τζον. Αντίο, Άννα. Μάθημα 23. Αναρωτιόμουν αν θα ήθελες να πας στο εμπορικό κέντρο μαζί μου. Άννα, αναρωτιόμουν αν θα ήθελες να πας στο εμπορικό κέντρο μαζί μου αργότερα. Θέλεις να πάμε? Σίγουρα, Τζον. Ακούγεται διασκεδαστικό. Θα χρειαζόμουν λίγη θεραπεία λιανικής. Τέλεια. Υπάρχουν μερικά καταστήματα που θέλω να ελέγξω.
Μπορούμε να πάρουμε και εκεί μεσημεριανό, αν είσαι έτοιμος. Ακούγεται σαν σχέδιο, Τζον. Είμαι πάντα έτοιμος για καλό φαγητό και περιηγούμε στα καταστήματα. Καταπληκτικό. Θα συναντηθούμε στο εμπορικό κέντρο γύρω στις 2 μετά μεσημβρίαν. Ακούγεται καλό, Τζον. Οι 2 μετά μεσημβρίαν δουλεύουν για μένα. Θα σε δω εκεί. Τέλεια. Θα το περιμένω με ανυπομονησία. Τα λέμε σύντομα, Άννα. Τα λέμε σύντομα, Τζον. Να περάσετε υπέροχα μέχρι τότε. Ευχαριστώ, Άννα. Να προσέχεις. Και εσύ, Τζον. Αντίο για τώρα. Αντίο, Άννα. Μάθημα 24. Υπάρχει μια ειδική έκπτωση στο σούπερ μάρκετ σήμερα. Ήθελα να σας ενημερώσω ότι υπάρχει ειδική έκπτωση στο σούπερ μάρκετ σήμερα. Αλήθεια, αυτό είναι συναρπαστικό. Για τι είδους έκπτωση μιλάμε? Είναι μια προσφορά αγοράς ένα πάρτι ένα δωρεάν για διάφορα είδη παντοπολίου, συμπεριλαμβανομένων σνακ και ποτών. Ακούγεται σαν μεγάλη συμφωνία, Τζον. Θα μπορούσα να προμηθεύσω μερικά σνακ για την εβδομάδα. Οπωσδήποτε. Είναι μια καλή ευκαιρία να εξοικονομήσετε χρήματα και να πάρετε τις αγαπημένες μας λιχουδιές. Μετρήστε με, Τζον. Θα περάσω από το σούπερ μάρκετ μετά τη δουλειά και θα υποφεληθώ από την έκπτωση. Καταπληκτικό. Θα σε συναντήσω εκεί. Θα είναι ωραίο να ψωνίσουμε μαζί και ίσως να ανακαλύψουμε μερικά νέα αντικείμενα. Ακούγεται σαν σχέδιο, Τζον. Ας συναντηθούμε στο σούπερ μάρκετ γύρω στις 5:30 μετά μεσημβρίαν δουλεύει αυτό για σένα. Τέλεια, Άννα. Στις 5:30 μετά μεσημβρίαν είναι. Θα σε δω εκεί. Τέλεια. Ανυπομονώ για αυτό. Τα λέμε σύντομα, Τζον. Τα λέμε σύντομα, Άννα. Να έχετε μια φανταστική μέρα μέχρι τότε. Και εσύ, Τζον. Να προσέχεις. Αντίο προς το παρόν, Άννα. Αντίο, Τζον. Μάθημα 25. Έχετε πάει στο εμπορικό κέντρο τελευταία? Έχεις πάει στο εμπορικό κέντρο τελευταία, Άννα? Ναι, πήγα εκεί χθες. Ήταν τόσο γεμάτο. Το ξέρω, σωστά, φαίνεται ότι όλοι αποφάσισαν να πάνε για ψώνια ταυτόχρονα. Δυσκολεύτηκα να βρω θέση στάθμευσης. Και μόλις μπήκα μέσα, ήταν δύσκολο να μετακινηθείς. Ένιωσα με τον ίδιο τρόπο. Οι διάδρομοι ήταν γεμάτοι και υπήρχαν μεγάλες ουρές σε κάθε κατάστημα. Έπρεπε να περιμένω λίγο μόνο για να δοκιμάσω μερικά ρούχα. Ήταν αρκετά απογοητευτικό. Μπορώ να φανταστώ. Είναι δύσκολο να απολαύσετε τα ψώνια όταν είναι τόσο γεμάτο. Οπωσδήποτε. Νομίζω ότι θα προσπαθήσω να πάω τις καθημερινές ή νωρίς το πρωί την επόμενη φορά. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Μπορεί να είναι λιγότερο γεμάτο και πιο ειρηνικό κατά τη διάρκεια αυτών των χρόνων. Το ελπίζω. Είναι πολύ πιο εύκολο να περιηγηθείτε και να βρείτε αυτό που χρειάζεστε όταν δεν υπάρχουν τόσα πολλά άτομα τριγύρω. Απολύτως. Ας σχεδιάσουμε ανάλογα τα ταξίδια αγορών μας για να αποφύγουμε τα πλήθη στο μέλλον. Ακούγεται σαν σχέδιο, Τζον. Ας στοχεύσουμε σε πιο ήσυχες και λιγότερο ταραχώδεις εμπειρίες αγορών. Συμφωνώ, Άννα. Θα είναι πολύ πιο ευχάριστο με αυτόν τον τρόπο. Οπωσδήποτε. Λοιπόν, θα το έχω κατά νου για την επόμενη φορά που θα πάω για ψώνια. Ευχαριστώ για τη συνομιλία, Τζον. Είσαι ευπρόσδεκτη, Άννα.
Χάρηκα που το συζητήσαμε μαζί σου. Να προσέχεις. Και εσύ, Τζον. Να έχετε μια υπέροχη μέρα. Και εσύ, Άννα. Αντίο. Μάθημα 26. Πρέπει να πάμε στο σούπερ μάρκετ για να αγοράσουμε περισσότερα τρόφιμα. Πρέπει να πάμε στο σούπερ μάρκετ για να αγοράσουμε περισσότερο φαγητό για αύριο. Συμφωνώ. Το ντουλάπι μας εξαντλείται από βασικά είδη. Τι νομίζεις ότι πρέπει να πάρουμε, οποιαδήποτε συγκεκριμένα στοιχεία στο μυαλό σας? Θα πρέπει σίγουρα να αποθηκεύσουμε φρούτα, λαχανικά και μερικές επιλογές πρωτεΐνης όπως κοτόπουλο ή τόουφου. Καλή ιδέα. Μπορούμε επίσης να πάρουμε λίγο ψωμί, γάλα και αυγά για πρωινό. Ναι, και μην ξεχάσετε να πάρετε μερικά σνακ και ποτά μεταξύ των γευμάτων. Σωστά, πρέπει να έχουμε κάποιες επιλογές για σνακ. Τι γίνεται με τα προϊόντα περιποίησης και τα είδη καθαρισμού? Ας κάνουμε μια λίστα με αυτό που χρειαζόμαστε, συμπεριλαμβανομένων των προϊόντων περιποίησης, των ειδών καθαρισμού και οποιονδήποτε άλλων ειδών οικιακής χρήσης. Αυτό είναι ένα καλό σχέδιο. Μπορούμε να δούμε τη λίστα πριν πάμε στο σούπερ μάρκετ. Και ας μην ξεχάσουμε να ελέγξουμε τυχόν εκπτώσεις ή προσφορές στο εβδομαδιαίο φυλάδιο του σούπερ μάρκετ. Απολύτως. Μπορούμε να εξοικονομήσουμε χρήματα εκμεταλλευόμενοι αυτές τις προσφορές. Εντάξει, ας ετοιμάσουμε τη λίστα και να σχεδιάσουμε να πάμε στο σούπερ μάρκετ αργότερα σήμερα. Ακούγεται σαν σχέδιο, Άννα. Θα φροντίσουμε να είμαστε καλά εφοδιασμένοι για αύριο. Τέλεια! Θα αρχίσω να φτιάχνω τη λίστα αμέσως. Τα λέμε σύντομα. Τα λέμε σύντομα, Άννα. Ας πάρουμε όμικρον με τόνο, τι χρειαζόμαστε. Μάθημα 27. Πόσο καιρό πρέπει ακόμα να περιμένετε? Πόσο καιρό πρέπει ακόμα να περιμένετε? Δεν είμαι σίγουρη. Η γραμμή φαίνεται να κινείται αργά. Ναι, έχει πάρει αρκετό χρόνο. Ας ελπίσουμε ότι δεν θα είναι πολύ περισσότερο. Το ελπίζω κι εγώ. Έχω ένα πολύ άσχολο πρόγραμμα σήμερα και πρέπει να φύγω σύντομα. Καταλαβαίνω. Η αναμονή μπορεί να είναι απογοητευτική, ειδικά όταν έχετε άλλα πράγματα να κάνετε. Ακριβώς. Αλλά μερικές φορές, απλά πρέπει να είμαστε υπομονετικοί και να περιμένουμε τη σειρά μας. Αυτό είναι αλήθεια. Είναι μια καλή ευκαιρία να εξασκήσετε υπομονή και να αφιερώσετε λίγο χρόνο για να χαλαρώσετε. Υποθέτω ότι έχεις δίκιο. Θα προσπαθήσω να αξιοποιήσω στο έπακρο αυτόν τον χρόνο και να παραμείνω ήρεμος. Αυτό είναι το πνεύμα. Ίσως μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αυτόν τον χρόνο για να παρακολουθήσετε την ανάγνωσή σας ή να ακούσετε κάποια μουσική. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Θα βγάλω το βιβλίο μου και θα απολαύσω μερικά κεφάλαια ενώ περιμένω. Ακούγεται σαν σχέδιο. Θα κάνει την αναμονή πιο ανεκτή και παραγωγική. Οπωσδήποτε. Ευχαριστώ για την πρόταση, Τζον. Είναι ωραίο να έχεις κάποιον να μιλήσεις ενώ περιμένεις. Είσαι ευπρόσδεκτη, Άννα. Χαίρομαι που μπορούσα να βοηθήσω. Θα ξεπεράσουμε αυτή την αναμονή μαζί. Ναι, θα το κάνουμε. Και ελπίζω, δεν θα είναι πολύ περισσότερο. Ο χρόνος πετάει όταν ασχολείσαι με κάτι. Απολύτως. Πριν το καταλάβεις, θα είναι η σειρά σου. Κρατήσου εκεί. Θα το κάνω, Τζον. Ευχαριστώ για την ενθάρρυνση. Το εκτιμώ. Κανένα πρόβλημα, Άννα. Είμαστε μαζί σε αυτό. Ας το αξιοποιήσουμε στο έπακρο. Συμφωνώ, Τζον. Ας μείνουμε θετικοί και υπομονετικοί.
Μάθημα 28, είμαστε σχεδόν εκεί. Είμαστε σχεδόν εκεί. Έτσι νομίζω. Σύμφωνα με το GPS, είμαστε μόλις λίγα λεπτά μακριά. Χαίρομαι που το ακούω. Πεινάω και ανυπομονώ να φτάσω στον προορισμό μας. Και εγώ. Ανυπομονώ να δοκιμάσω το φαγητό σε εκείνο το νέο εστιατόριο για το οποίο έχουμε ακούσει τόσα πολλά. Το ίδιο και εδώ. Έχω ακούσει ότι έχουν καταπληκτικές κριτικές και μια εξαιρετική επιλογή μενού. Είναι πάντα συναρπαστικό να δοκιμάζεις νέα μέρη και να ανακαλύπτεις νέες γεύσεις. Απολύτως. Η εξερεύνηση διαφορετικών κουζινών είναι ένα από τα αγαπημένα μου πράγματα. Και το δικό μου. Χαίρομαι που είμαστε πάντα έτοιμοι για γαστρονομικές περιπέτειες μαζί. Είναι σίγουρα πιο διασκεδαστικό να μοιράζεστε αυτές τις εμπειρίες με κάποιον. Συμφωνώ. Προσθέτει στην απόλαυση και δημιουργεί μόνιμες αναμνήσεις. Είμαστε τυχεροί που έχουμε ο ένας τον άλλον ως συνεργάτες φαγητού. Οπωσδήποτε. Εδώ είμαστε, μπαίνουμε στο πάρκινγκ. Φτάσαμε. Τέλεια. Πάμε να ικανοποιήσουμε τους γευστικούς μας κάλικες. Δεν μπορώ να περιμένω. Ούτε εγώ. Ας πάμε μέσα και να απολαύσουμε ένα φανταστικό γεύμα μαζί. Απολύτως, Άννα. Ας κάνουμε αυτή την εμπειρία φαγητού αξέχαστη. Είμαι σίγουρη ότι θα γίνει, Τζον. Ας πάμε να απολαύσουμε λίγο νόστιμο φαγητό. Ας το κάνουμε, Άννα. Καλή όρεξη. Μάθημα 29, βρήκατε το κάμπινγκ. Βρήκατε το κάμπινγκ. Ναι, νομίζω ότι το βρήκα. Οι συντεταγμένες του GPS με οδήγησαν σε αυτό το σημείο. Αυτό είναι υπέροχο. Είναι κατάλληλο μέρος για κάμπινγκ. Φαίνεται πολλά υποσχόμενο. Είναι περιτριγυρισμένο από δέντρα και έχει έναν ωραίο ανοιχτό χώρο για τη δημιουργία σκηνών. Εξαιρετική. Υπάρχει μια κοντινή πηγή νερού όπως ένα ποτάμι ή μια λίμνη. Ναι, είδα ένα ποτάμι σε μικρή απόσταση με τα πόδια από εδώ. Είναι ιδανικό για ψάρεμα ή κολύμπι. Αυτό είναι ένα μπόνους. Μπορούμε να απολαύσουμε κάποιες θαλάσσιες δραστηριότητες ενώ κάνουμε κάμπινγκ. Οπωσδήποτε. Και το καλύτερο μέρος είναι ότι η περιοχή φαίνεται ήσυχη και μακριά από το θόρυβο της πόλης. Αυτό ακριβώς αναζητούσαμε, μια ήρεμη απόδραση στη φύση. Χαίρομαι που έπεσα σε αυτό το κάμπινγκ. Φαίνεται ότι θα είναι μια υπέροχη εμπειρία. Σίγουρα το κάνει. Μπορούμε να κάνουμε πεζοπορία, να ψήσουμε μόρσμελοους πάνω από μια φωτιά και απλά να χαλαρώσουμε. Ανυπομονώ να αποσυνδεθώ από τον πολυάσχολο κόσμο και να βυθιστώ στη φύση. Ούτε εγώ. Θα είναι αναζωογονητικό να κάνετε ένα διάλειμμα και να απολαύσετε την απλότητα της υπαίθριας διαβίωσης. Συμφωνώ, Τζον. Ας αρχίσουμε να δημιουργούμε στρατόπεδο και να αξιοποιήσουμε στο έπακρο αυτήν την όμορφη τοποθεσία. Ακούγεται σαν σχέδιο, Άννα. Ας απολαύσουμε την περιπέτεια κάμπινγκ μας στο έπακρο. Απολύτως, Τζον. Ας δημιουργήσουμε αξέχαστες αναμνήσεις σε αυτό το γαλήνιο περιβάλλον. Ανυπομονώ για αυτό, Άννα. Ας ξεκινήσουμε και να αγκαλιάσουμε το πνεύμα του κάμπινγκ. Μάθημα 30. Πόσο κοστίζει το καινούριο πορτοφόλι σας? Πόσο κοστίζει το καινούριο σου πορτοφόλι? Ήταν σε πώληση, οπότε το πήρα σε εξαιρετική τιμή. Αυτό είναι φοβερό. Πόσα πλήρωσες γι' αυτό? Πλήρωσα $50 γι' αυτό. Αρχικά ήταν $100,
οπότε πήρα έκπτωση 50%. Αυτή είναι μια φανταστική συμφωνία. Εξοικονόμησες αρκετά λεφτά. Ναι, ήμουν πραγματικά ευχαριστημένος με την τιμή. Επιπλέον, μου αρέσει ο σχεδιασμός και η ποιότητα. Σου φαίνεται υπέροχο. Έκανες μια έξυπνη αγορά. Ευχαριστώ, Τζον. Χαίρομαι που το πιστεύεις και εσύ. Οπωσδήποτε. Είναι πάντα ωραίο να βρίσκουμε καλές ευκαιρίες και να έχουμε αξία για τα χρήματά μας. Συμφωνώ. Είναι σημαντικό να προσέχουμε τις δαπάνες μας και να κάνουμε σοφές επιλογές. Απολύτως. Όλα έχουν να κάνουν με την εξέβρεση ισορροπίας μεταξύ ποιότητας και προσιτής τιμής. Καλά το είπες, Τζον. Είμαι πολύ ευχαριστημένος με το νέο μου πορτοφόλι. Άξιζε το τίμημα. Χαίρομαι που το ακούω αυτό, Άννα. Απολαύστε τη χρήση του. Ευχαριστώ, Τζον. Σίγουρα θα το κάνω. Είναι ένα από τα αγαπημένα μου αξεσουάρ τώρα. Καταλαβαίνω γιατί. Σας ταιριάζει τέλεια.